Κύριε Παλαμάρα, ξεκίνημα για τον αθλητικό όμιλο Φοινικούντα σήμερα, ενόψει της νέας σεζόν. Ποιοι είναι οι στόχοι της ομάδας και δύο λόγια για το πρωτάθλημα. Στόχος της ομάδας είναι καταρχήν να έχουμε υγεία και να πούμε και καλή χρονιά, καλή ποδοσφαιρική χρονιά σε όλες τις ομάδες και στην ομάδα της πόλης μας, με το καλό να μπορέσουμε η ομάδα της Καλαμάτας για να ανέβει κατηγορία. Τώρα για τους δικούς μας στόχους, η ομάδα θέλουμε να έχουμε διάρκεια στο πρωτάθλημα και μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία και σε αυτή τη χρονιά να προωθήσουμε κάποια παιδιά σε μικρή ηλικία, να τους δώσουμε περισσότερο χρόνο συμμετοχής και παιχνίδι με παιχνίδι και στην εξέλιξη του πρωταθλήματος να δούμε πού μπορούμε να φτάσουμε και τι μπορούμε να κάνουμε σαν ομάδα. Αυτό που θέλουμε είναι να έχουμε τη διάρκεια μας στο γήπεδο στις προπονήσεις. Είναι μια δύσκολη περίοδο αυτή, γι' αυτό ξεκινήσαμε τόσο νωρίς, γιατί τα πιο πολλά παιδιά δουλεύουν και θα έχουμε πρόβλημα στη συμμετοχή στην προπόνηση, αλλά σιγά σιγά πιστεύω όσο περνάει ο καιρός θα το βρούμε και θα είμαστε καλύτερα. Τώρα για το καινούριο πρωτάθλημα που έρχεται, το κακό είναι ότι αρκετές ομάδες, δηλαδή και ιστορικές ομάδες όπως η Κυπαρισία, είναι σε δύσκολη κατάσταση και ό,τι έχει να κάνει με την συμμετοχή της στο πρωτάθλημα. Πιστεύω θα είναι δυνατό το πρωτάθλημα. Είναι οι ομάδες που θα πάνε για πρωτάθλημα και έχουν δηλώσει ότι θα έχουν ανταγωνιστικό ρόλο στη συμμετοχή τους σε αυτό το πρωτάθλημα. Θα δούμε. Εμείς είμαστε καινούργια ομάδα. Έχουμε τον περσινό κορμό, ήρθανε 3 παιδιά, μπορεί να έρθει και κάποιο ακόμα. Τίποτα, να έχουμε υγεία και βλέπουμε. Καλή σεζόν με υγεία. Ευχαριστώ πολύ.